η Υπουργός Υγεία, κυρία Ειρήνη Αγαπηδάκη. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ όλες τις κυρίες και τους κυρίους βουλευτές για τις παρατηρήσεις τους. Θα προσπαθήσω να απαντήσω σε κάποια από τα ερωτήματα στα οποία έχω αρμοδιότητα, γιατί έχουν τεθεί και ζητήματα στα οποία δεν έχω αρμοδιότητα και δεν μπορώ να απαντήσω. Και μετά θα σας πω και κάποια πράγματα έτσι πιο συγκεκριμένα σε σχέση και με το αντικείμενο της σημερινής συζήτησης. Ξεκινώ από τις παρατηρήσεις της κυρίας Φωτίου, που αν έχω καταλάβει καλά εστιάζει την κριτική της στον τρόπο που υλοποιούνται τα σχολικά γεύματα, όχι στο ότι σταματήσανε. Άρα λοιπόν να σημειώσουμε ότι η κυβέρνηση συνεχίζει να τα υλοποιεί. Τώρα, εάν υπάρχουν ενστάσεις, απορίες σε σχέση με τον τρόπο υλοποίησης, φαντάζομαι υπάρχει κοινοβουλευτικός έλεγχος, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για άντληση περαιτέρω πληροφοριών. Θέλω όμως να επισημάνω ότι τα παιδιά δεν τρώνε μόνο στο σχολείο. Η διαδικασία που έχει να κάνει με την υγιεινή διατροφή, την άσκηση, την καταπολέμηση παχυσαρκίας, που είναι ένα πολυπαραγωγικό φαινόμενο, δεν ξεκινά ούτε σταματά στο σχολείο. Όσο εκ τούτου έχει σημασία να μην δημιουργούμε εδώ μία εικόνα ως αν επρόκειτο τα σχολικά γεύματα να σώσουν ή να καταστρέψουν ένα παιδί, διότι δεν είναι αυτή η αλήθεια, δεν είναι αυτή η πραγματικότητα. Είναι μια σημαντική πτυχή το σχολικό πλαίσιο, ωστόσο υπάρχουν πολλές άλλες τις οποίες αντιμετωπίζουμε. Η βουλευτής της Νίκης που αναφέρθηκε στην παχυσαρκία, βάζοντας έτσι πολύ ισχυρές αντιδράσεις σε σχέση με το κομμάτι που έχει να κάνει με το χαρακτηρισμό της ως πανδημία. Θα πρέπει να σας πω ότι είναι η πρώτη φορά στην ιστορία της ανθρωπότητας, με βάση την μελέτη που έχει καταθέσει η UNICEF το περασμένο Σεπτέμβριο στη Σύνοδο Κορυφής των Ηνωμένων Εθνών, που τα υπέρβαρα και παχύσαρκα παιδιά έχουν ξεπεράσει παγκόσμια τα λιποβαρή. Το ξαναλέω, είναι πάρα πολύ σοβαρό και δεν επιτρέπεται εδώ να γίνεται πολιτική σπέκουλα, κομματική σπέκουλα πάνω σε αυτό το ζήτημα. Πρέπει να αντιληφθούμε τη σοβαρότητα αυτού του οποίου συζητούμε σήμερα. Τα υπέρβαρα και παχύσαρκα παιδιά έχουν ξεπεράσει διεθνώς τα λιποβαρή. Ακόμα λοιπόν και στις χώρες χαμηλού εισοδήματος, τις low and middle income countries, όπως τις χαρακτηρίζει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας και ο ΟΗΕ, έχουμε περισσότερα υπέρβαρα και παχύσαρκα παιδιά. Υπάρχει σοβαρότατο πρόβλημα, έχει υπονομευτεί η υγεία πολλών γενεών και θα συνεχίσει αυτό αν δεν λάβουμε καθολικά δράση σε όλο τον κόσμο. Δεν είναι ένα θέμα που αφορά μόνο την Ελλάδα, είναι παγκόσμιο, είναι πολύ σοβαρό και δεν εξαντλείται στο σχολείο ή μόνο στο ιατρικό σύστημα. Πρέπει να δράσουμε στη σπίτι, στη γειτονιά, στο σχολείο, σε διαφορετικά υπουργεία. Είναι μια μάχη που για να κερδιθεί θέλει πανστρατιά και σε εθνικό και σε ευρωπαϊκό και σε διεθνές επίπεδο. Να πούμε λοιπόν ότι αυτό είναι πολύ σοβαρό, γι' αυτό και η κυβέρνηση δεν εξαντλεί την πρωτοβουλία της σε αυτό που συζητάμε σήμερα. Θέλω λίγο να εξηγήσω τι συζητάμε σήμερα και τι έχουμε κάνει μέχρι σήμερα. Όπως γνωρίζετε, στο πλαίσιο του Ταμείου Ανάκαμψης έχουμε προτεραιοποιήσει και υλοποιούμε την εθνική δράση για πρώτη φορά στη χώρα κατά της εθνικής παχυσαρκίας, η οποία είναι εθνική, πολυεπίπεδη, οργανωμένη και στα σχολεία και στην κοινότητα και στις λαϊκές και στις γειτονιές και σε σχέση με τις οικογένειες τις φτωχότερες. Διανέμουμε τρόφιμα, έχουμε διανέμει μέχρι τώρα σε οικογένειες οι οποίες δεν έχουν πρόσβαση σε φρούτα και λαχανικά πάνω από 20 τόνους. Μοιράζουμε αυτή τη στιγμή που μιλάμε ήδη πάνω από 150.000 υγιεινά γεύματα στα σχολεία. Χώρια του ό,τι κάνει το Υπουργείο Κοινωνικής Συνοχής και Εργασίας τα σχολικά γεύματα. Μιλάω για το πλαίσιο της καταπολέμησης κατά της παιδικής παχυσαρκίας. Έχουμε συστήσει την Εθνική Επιτροπή Διατροφής, η οποία έχει γνωμοδοτήσει για τα τρόφιμα που πρέπει να υπάρχουν στα κηλικεία. Ένα κομμάτι παρέμβασης λοιπόν ακόμα μέσα στο σχολείο, γιατί πρέπει αυτά να επικαιροποιηθούν με βάση τα νεότερα δεδομένα. Τα έχουμε αποστείλει στο Υπουργείο Παιδείας, το οποίο είναι σε τροχιά υλοποίησης για να αλλάξουν τα τρόφιμα που διατίθενται στα σχολικά κηλικεία. Διατροφική οδηγή που αναφέρθηκε η κυρία Λινού. Θέλουν επικαιροποίηση, γιατί έχουν περάσει πάνω από 10 χρόνια που έχουν φτιαχτεί. Η Εθνική Επιτροπή Διατροφής, η οποία έχει επιστήμονες εγνωσμένου κύρους που είναι Έλληνες, από κορυφαία πανεπιστήμια της χώρας μας, έχει καταπιαστεί με αυτό το έργο ήδη, προκειμένου να επικαιροποιήσει τους οδηγούς αυτούς και να υπάρχει ένα εθνικό πλαίσιο και μια συνέχεια. Εμείς δεν πάμε να ακυρώνουμε
οτιδήποτε έχει συμβεί στο παρελθόν και έχει συνεισφέρει θετικά. Πάμε να το κάνουμε οργανωμένα, καθολικά και να μπορέσουμε επιτέλους να καταπολεμήσουμε αυτή τη μάστιγα. Η παχυσαρκία είναι πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα και έχει διτό ρόλο. Είναι παράγοντας κινδύνου για να αναπτύξει ένα νόσημα και είναι και η ίδια νόσημα. Είναι λοιπόν διπλή η στόχευση. Να πω ότι στο πλαίσιο της εθνικής δράσης κατά της παιδικής παχυσαρκίας παρέχουμε δωρεάν τη δυνατότητα διατροφικής συμβουλευτικής. Μέχρι τώρα έχουν συμμετάσχει σε αυτή πάνω από 1.000 οικογένειες, λαμβάνουν υποστήριξη από μια διεπιστημονική ομάδα που βρίσκεται στο Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο. Πολλές τέτοιες ομάδες παρέχουν υποστήριξη στις οικογένειες και ψυχολογική και διατροφική και έχουμε καταφέρει μέχρι τώρα στις πάνω από 1.000 οικογένειες που έχουν παχύσαρκα παιδιά να έχουμε μείωση του δείκτη μάζας σώματος στο 80% των παιδιών που έχουν πάρει αυτή την υπηρεσία. Ήδη δρομολογούμε τη συνέχιση της μετά το Ταμείο Ανάκαμψης, γιατί ένα από τα πιο σοβαρά ζητήματα τα οποία αντιμετωπίζουν τα νοικοκυριά είναι το κόστος για να πας στο διατροφολόγο, το ψυχολόγο, να έχεις όλη αυτή την υποστήριξη, την οποία, ξαναλέω, παρέχουμε δωρεάν, γίνεται συστηματικά και έχουμε 80% βελτίωση στις οικογένειες που είναι πάνω από 1.000, το ξαναλέω, που έχουν λάβει μέρος σε αυτό το πρόγραμμα, και 40% των παιδιών που έχουν κλινικά προβλήματα εξαιτίας της παχυσαρκίας, δηλαδή υπέρταση. Ελπίζω να γνωρίζουν τα μέλη της Εθνικής Αντιπροσωπείας ότι έχουμε παιδιά στη χώρα μας που στο δημοτικό εξαιτίας της παχυσαρκίας έχουν υπερχολυστερολεμία, υπέρταση, διαβήτη. Τα παιδιά λοιπόν αυτά τα οποία έχουν λάβει την υπηρεσία από το Χαροκόπιο έχουν 40% βελτιωμένους κλινικούς δείκτες. Αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο, γιατί στην παιδική ηλικία έχουμε ένα παράθυρο. Αν τα καταπολεμήσουμε αυτά, να έχει το παιδί τελικά υγιή ενήλικη ζωή. Συνεχίζω να πω ότι η χώρα μας πρωτοστατεί όχι μόνο σε εθνικό επίπεδο αλλά και σε ευρωπαϊκό. Χθες είχαμε τη χαρά να σε τηλεδιάσκεψη με το Υπουργείο Υγείας της Σλοβενίας, το οποίο μας έχει ζητήσει τεχνογνωσία για να μπορέσει να κάνει και αυτό αντίστοιχη δράση για την παιδική παχυσαρκία στη Σλοβενία. Η χώρα μας θεωρείται διεθνώς μια χώρα με καλή πρακτική, γι' αυτό λάβαμε για πρώτη φορά στην ιστορία της χώρας μας βραβείο από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών στη Σύνοδο Κορυφής, ακριβώς για το πρόγραμμα παιδικής παχυσαρκίας. Γι' αυτό θεωρώ αδιανόητο να μην το γνωρίζουν οι Έλληνες βουλευτές και οι Ελληνίδες βουλευτές, διότι αυτό είναι κάτι για το οποίο πρέπει να είμαστε εθνικά υπερήφανοι. Μπορεί να το έκανε αυτή η κυβέρνηση. Μπορεί να είμαι εγώ η υπουργός η οποία το ανέπτυξε, το υλοποίησε. Αλλά ξέρετε, είναι κατάκτηση όλων. Γιατί έχει πατήσει, κυρία Λινού, σε αυτά που κάνατε εσείς, σε αυτά που έχουν κάνει πολλοί άλλοι άνθρωποι. Αυτά τα πράγματα δεν έρχονται ως μάνα εξ ουρανού. Έρχεται κάποιος και τα βάζει σε σειρά και τα υλοποιεί και προσθέτει κι άλλα και καταφέρνει κάτι περισσότερο. Και ελπίζω ότι και στο μέλλον θα βρεθεί κάποιος που θα κάνει ακόμη περισσότερα. Δεν γίνεται λοιπόν να απαξιώνουμε μια προσπάθεια ετών που έχει ως αποτέλεσμα, ξαναλέω, να φέρει βραβείο από τον ΟΗΕ για τις προσπάθειες που κάνει το Υπουργείο Υγείας κατά της παιδικής παχυσαρκίας. Αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο και αντί να νιώθουμε περηφάνεια, ακούω σήμερα τους βουλευτές να λένε ότι η χώρα δεν κάνει τίποτα και ότι είναι αποσπασματικά αυτά που κάνουμε. Είναι σαν να μην γνωρίζουμε τους λόγους που μπορούμε να είμαστε εθνικά υπερήφανοι και ειλικρινά είμαστε ανοιχτοί, και εγώ θέλω να έχουμε μια πανστρατιά από όλα τα κόμματα κατά της παιδικής παχυσαρκίας. Μακάρι να υπάρχουν προτάσεις και για συνεργασίες και για διακομματικές συνέργειες. Είναι πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Έχει υπονομευτεί η υγεία ολόκληρων γενεών. Είναι πολύ σοβαρό για να εξαντλείτε, κύριε Παπαδόπουλε, στα συνήθιστα συνθήματα. Εδώ δεν κάνουμε πολιτική με συνθήματα. Εδώ πρώτα ακούμε τους πολίτες και μετά πράττουμε. Κάντε ό,τι θέλετε. Εγώ δυσκολεύομαι να σας παρακολουθήσω, γιατί έχετε μια πολύ μεγάλη άνεση να πηδάτε από το ένα θέμα στο άλλο και στο τέλος να μην, πραγματικά σας το λέω, δυσκολεύομαι. Μπορεί να έχω εγώ μειωμένη νοητική ικανότητα να παρακολουθήσω τη σκέψη σας. Ναι, θα μπορούσαμε να την πούμε. Δυσκολεύομαι να καταλάβω πώς γίνεται κάποιος να οργανώνει μια σκέψη και να καταλήγει ότι έχουμε πνευματική παχυσαρκία και να μου βάζετε τα πατατάκια μαζί με δεν ξέρω εγώ τι άλλο, και δεν μπορώ να καταλάβω σε τι πρέπει να απαντήσω από όσα είπατε, οπότε συγχωρέστε με, αλλά πραγματικά δεν μπορώ να σας παρακολουθήσω. Θέλω να πω ότι η
προσπάθεια αυτή που έρχεται σήμερα, επειδή υπόθηκε, νομίζω και από τον κύριο Μπιμπίλα, ότι πρέπει και από εσάς κυρία Τσιούφη και από την κυρία Λινού, ότι πρέπει να μπει η πρωτοβάθμια φροντίδα υγεία στο κέντρο αυτής της προσπάθειας. Αυτό μας λέει ο ΠΟΗ. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, αν είδατε τη σύμβαση, έχει ένα βασικό κομμάτι που λέει ότι θέτουμε στο επίκεντρο την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας για να μπορέσει να έχει τις κατευθυντήριες οδηγίες να δουλέψει ακόμη πιο αποδοτικά. Στο πλαίσιο του προγράμματος που υλοποιούμε για την Εθνική Παχυσαρκία, έχουμε εκπαιδεύσει τους γιατρούς, τους τελευταίους επισκέπτες υγείας από τα κέντρα υγείας σε όλη τη χώρα, προκειμένου να πραγματοποιούν δράσεις. Το κάνουν σε συνεργασία με τα πανεπιστήμια, τους δήμους, τις τοπικές κοινωνίες. Ίσως θα άξιζε να έρθω κάποια στιγμή να σας παρουσιάσω στην ολότητά τους όλες αυτές τις δράσεις, γιατί πραγματικά είναι εκατοντάδες σε όλη τη χώρα και έχουν γίνει και σε τοπικό επίπεδο και σε περιφερειακό επίπεδο με διαφορετικούς τρόπους, σε διαφορετικές ομάδες, γιατί δεν είναι όλος ο πληθυσμός το ίδιο πράγμα. Έχουμε ομάδες ευάλωτες, έχουμε ομάδες με κοινωνικές ανισότητες και εκεί κάνουμε παραπάνω παρεμβάσεις και κάνουμε παρεμβάσεις και στην πρωτοβάθμια και στην κοινότητα και στο σχολείο και στο ιατρικό πλαίσιο. Ξαναλέω, είναι κάτι το οποίο η μάχη τώρα ξεκινά, είναι πολυεπίπεδη και θέλει πάρα πολύ μεγάλη επιμονή και επένδυση. Δεν γίνεται λοιπόν να ερχόμαστε εδώ σήμερα και να σας λέμε τι, ότι η χώρα θέλει να πάει το ζήτημα αυτό ένα βήμα παραπέρα διεθνώς, χρηματοδοτεί τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας για να βγάλει τις κατευθυντήριες οδηγίες που θα ισχύουν σε όλο τον κόσμο, για την αντιμετώπιση της παιδικής παχυσαρκίας. Και αυτό έχει σφραγίδα ελληνική. Και αυτό το πράγμα, το οποίο θέτει στο κέντρο την πρωτοβάθμια, να μην το θέλετε. Πώς γίνεται να μην τον θέλετε ενώ θέλετε να είναι στο επίκεντρο την πρωτοβάθμια? Αυτό λέει ο ΠΟΗ. Δηλαδή εδώ υπάρχει μια αντίφαση στα λεγόμενα όσων άκουσα σήμερα. Δεν μπορούν οι κατευθυντήριες οδηγίες του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας να υποκατασταθούν από μια γνωμοδότηση Ελλήνων επιστημόνων, διότι όπως γνωρίζετε καλά, πρώτα έρχεται ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας και αντίστοιχοι φορείς και βγάζουν κατευθυντήριες οδηγίες που ισχύουν σε διεθνές επίπεδο και μετά τις παίρνουμε αυτές και μπορούμε να έχουμε την εφαρμογή τους σε εθνικό επίπεδο. Εδώ συζητάμε κάτι το οποίο είναι ενάντια στην επιστημονική μεθοδολογία και πάει ανάποδα. Σαν να λέμε ότι εμείς θα βάλουμε μια ομάδα Ελλήνων επιστημόνων, θα βγάλει τις οδηγίες, θα κάνουμε αυτά και από εκεί και πέρα δεν μας ενδιαφέρει τι λέει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας. Δεν ισχύει αυτό. Ποτέ στην επιστήμη δεν έχουμε τέτοια πράγματα. Να πω επίσης ότι η χώρα μας... Ποια επιτροπή, κυρία Λινού? Καταρχήν, δεν σας διέκοψα, σας άκουσα πολύ προσεκτικά. Σας άκουσα πολύ προσεκτικά. Η Επιτροπή Εμπειρογνωμών Δημόσιας Υγείας δεν υποκαθιστά τον ΠΟΗ. Και επειδή ήσασταν στον ακαδημαϊκό χώρο πάρα πολλά χρόνια και ξέρετε αυτές τις διαδικασίες, ειδικά εσείς τώρα δεν πιστεύω ότι επιμένετε σε τέτοια πράγματα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Να πω για τη διαχείριση των κονδυλίων, κύριε Μπιμπίλα, ότι στη σελίδα 3 υπάρχει αναλυτικά η ανάλυση σε σχέση με το κομμάτι του τι θα δαπανηθεί, πού, για ποιο σκοπό. Το παραδοτέο είναι κατευθυντήριες οδηγίες. Κατευθυντήριες οδηγίες έχουν πάρα πολλά πεδία. Και για το κομμάτι της πρωτοβάθμιας και για την κοινότητα. Περιγράφονται αναλυτικά στη συμφωνία. Θα έχουμε τη δυνατότητα να τα πούμε και στην Ολομέλεια. Να πω ότι η έρευνα, κυρία Τζούφη, έχει γίνει από το Υπουργείο Υγείας και τη UNICEF, πανελλαδική. Υπάρχει στο site Παχυσαρκία και Παιδί και μπορείτε να τη βρείτε και στο site της UNICEF. Έγινε στο πλαίσιο του προγράμματος και έχουμε εξετάσει μια σειρά από παράγοντες, μεταξύ των οποίων και το χρόνο που περνούν τα παιδιά στις οθόνες σε σχέση με την παχυσαρκία, το πώς τρέφονται, αν παίρνουν πρωινό. Έχουν βγει, με συγχωρείτε, ή πέρυσι, πρόπερσι, δεν θυμάμαι. Μην διακόπτετε την Υπουργό. Όχι, μπορείτε... διακόπτετε την Υπουργό. Αν μου επιτρέπετε, εντάξει. Μπορείτε να τη βρείτε, ξαναλέω, στο site του προγράμματος Παχυσαρκία και Παιδί και είναι προσβάσιμη σε όλους και αν χρειαστεί κάτι επιπλέον να το προσκομίσω. Επειδή όμως ακούω... Σας παρακαλώ, επειδή είναι δημοσιευμένη και είναι πλήρως προσβάσιμη. Λοιπόν, επειδή όμως ακούω εδώ και κάποιες, έτσι, υπήρξαν και προσωπικοί χαρακτηρισμοί ότι κάνω υποκριτικά πολιτική και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Κοιτάξτε, μιλάτε με μια υπουργό η οποία ξέρει τις κοινωνικές ανισότητες καλά με δύο τρόπους, επιστημονικά και προσωπικά. Για μένα όλα αυτά δεν είναι θεωρητική κουβέντα, είναι βίωμα. Και επειδή είναι βίωμα,
Γι' αυτό μπήκα στην πολιτική. Γι' αυτό έχω τόση επιμονή και βλέπετε πόσο προσπαθώ με τα θέματα της πρόληψης. Γιατί ξέρω τι σημαίνει να γεννιέσαι σε μια φτωχή οικογένεια και αυτό να σου καθορίζει τη ζωή. Δηλαδή, για να το πω απλά, να πεθαίνεις νωρίτερα και να ζεις χειρότερη ζωή. Γιατί ακριβώς η φτώχεια σε καθορίζει. Γι' αυτό έχω επιμείνει τόσο πολύ και σε 2 χρόνια βλέπετε ότι η χώρα έχει, προλαμβάνω, το οποίο έχει βραβευτεί διεθνώς. Το πρόγραμμα για την παιδική παχυσαρκία, το οποίο έχει βραβευτεί διεθνώς. Τη ΣΚΟΜΗ που πάνε σε φτωχά νοικοκυριά. Το πρόγραμμα για την ψυχική υγεία που αφορά πάλι περισσότερο τα φτωχότερα νοικοκυριά. Αυτό για μένα δεν είναι απλά γνώση, είναι προσωπική εμπειρία. Είναι ένα κομμάτι που έχει να κάνει με το πλέγμα των αξιών μου και το απόλυτο νόημα που έχει η πολιτική. Γιατί κακά τα ψέματα, κύριε Πρόεδρε, ένας άνθρωπος που έχει την οικονομική δυνατότητα έχει τελείως άλλες προσβάσεις στη ζωή. Πολιτική κάνουμε για τους φτωχότερους ανθρώπους. Λοιπόν, δεν μπορώ να ακούω ξανά, παρακαλώ πολύ θερμά, σε μένα ειδικά, ότι έχω υποκριτικό ενδιαφέρον. Κρίνετε το έργο μου, πείτε ό,τι θέλετε, σε κομμάτι που αφορά το προσωπικό μου βίωμα, την ιστορία μου ως ανθρώπου, ως παιδιού, την προσωπική μου μάχη με την παχυσαρκία όλα αυτά τα χρόνια. Ξέρω πάρα πολύ καλά τι σημαίνει να μην μπορείς να έχεις καλύτερη υγεία και να έχεις χολυστερίνη στα 13 σου γιατί δεν έχεις πρόσβαση σε διατροφολόγο και σε μια σειρά από άλλα πράγματα. Λοιπόν, σας παρακαλώ πάρα πολύ, επειδή αυτά που έχω ζήσει είχα την τύχη και τη χαρά να τα κάνω πολιτική και να δουλεύουν για χιλιάδες παιδιά, όχι τέτοιους χαρακτηρισμούς στο πρόσωπό μου. Κρίνετε το έργο μου, ξαναλέω, σας καλάω όλους να κάνουμε μαζί αυτή τη μάχη. Έχουμε κάθε λόγο να συμμετέχουμε σε αυτό. Μην το βλέπετε στενά κομματικά. Είναι μάχη της χώρας, είναι μάχη για τα παιδιά μας και πρέπει να κερδιθεί. Ευχαριστώ πολύ. Για να ολοκληρώσουμε τη συνεδρίαση, για να την κλείσουμε, διότι η συζήτηση, δεν ξέρω αν το πρόγραμμα ήταν ερευνητικό, ακαδημαϊκό κτλ. Ή αν είχε άλλη μορφή, κύριε Υπουργέ. Όχι, κύριε Πρόεδρε, δώστε τις διευκρινήσεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ θέλω να κρατήσετε όλοι σας την βούληση του Προεδρείου και εμένα προσωπικά να κάνουμε κάποια άλλη συνεδρίαση, η Επιτροπή μας εδώ με συγκεκριμένη θεματολογία για το ζήτημα, διότι είναι τεράστιο και δεν εξαντλείται ούτε με μια μικρή τοποθέτηση. Το καταλαβαίνουμε όλοι. Λοιπόν, το λόγο έχει κύριε Υπουργό. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Θέλω να ξεκινήσω λέγοντας το εξής. Προσωπική μου πεποίθηση αποτελεί ότι οι πάντες, τα πάντα και για πάντα μπορούν να βελτιώνονται. Οι πάντες, τα πάντα και για πάντα. Αυτό είναι μια συνεχής, δυναμική διαδικασία. Επανέρχομαι στην κυρία Τσούφη να σας πω ότι στο site είναι αναρτημένη η έρευνα. Επιδημιολογικές μελέτες γίνονται και από τα πανεπιστήμια και από εμάς στο πλαίσιο του προγράμματος, στο τέλος του προγράμματος, και σε συνεργασία με το Χαροκόπιο και το ΕΚΠΑ. Είναι πολλά τα πανεπιστήμια που συμμετέχουν στο πρόγραμμα και οι φορείς. Όταν θα υπάρξουν όλα αυτά, γιατί το πρόγραμμα τελειώνει σε μερικούς μήνες, δεν έχουν ακόμα παραχθεί το σύνολο των δημοσιεύσεων, θα είναι βέβαια διεθνώς προσβάσιμα σε όλους να τα δείτε. Αλλά και η έρευνα αυτή που έχουμε κάνει μπορείτε να τη βρείτε και να την καταθέσω και στα πρακτικά αύριο, κύριε Πρόεδρε, προς ενημέρωση, σε περίπτωση που έχει διαφύγει της προσοχής κάποιου. Κυρία Λινού, δεν είμαστε στο πανεπιστήμιο να με εξετάζετε. Εδώ κάνουμε πολιτική. Πρέπει να καταλάβετε ένα πράγμα. Ότι κάντε μου τη χάρη, κύριε Παπαδόπουλε, δεν σας διέκοψα. Εάν πιστεύετε, κύριε Παπαδόπουλε, ότι μπορείτε εδώ πέρα να επιβάλλεστε με όλο αυτό τον αποδιοργανωμένο λόγο, κάνετε πολύ μεγάλο λάθος και με τις διακοπές. Λοιπόν, έχω αποδείξει και άλλες φορές ότι εμένα αυτά δεν με πτώουν. Κάντε μου τη χάρη, δεν με πτώουν αυτά. Λοιπόν, κυρία Λινού, δεν είμαστε στο πανεπιστήμιο να με εξετάζετε. Δεν ενδιαφέρει κανέναν όλο αυτό το πλαίσιο. Ξέρετε γιατί? Δείχνετε, λυπάμαι που το λέω, κακοπροαίρετη διάθεση. Σας παρουσιάζω, προσέξτε τι διαστρέβλωση κάνετε. Και συγγνώμη κύριε Πρόεδρε που αναλύω αυτό το πράγμα, αλλά ειλικρινά με θλίβει. Λέτε, μία παρέμβαση που κάνατε στο Χαροκόπιο, 1000 οικογένειες, πιλωτική. Όχι κύριε Λινού, δυσκολεύεστε να αναγνωρίσετε μία αλήθεια. Ξέρετε ποια είναι αυτή? Ότι αυτή η κυβέρνηση ενδιαφέρεται να λύσει αυτό το πρόβλημα και τα έβαλε κάτω και επένδυσε από το Ταμείο Ανάκαμψης για να φτιάξει υποδομές και έφερε τους καλύτερους επιστήμονες και από εδώ και απ' έξω και έφτιαξε ένα πρόγραμμα που θέλουν να τη γράψουν πολλές χώρες. Και ήδη 1000 οικογένειες τις χαρακτηρίσατε ένα πιλωτικό πείραμα ουσιαστικά. Να υποβαθμίσετε το όφελος, πηγαίνετε στα νοικοκυριά, να ρωτήσετε, γιατί εδώ κάνουμε πολιτική, κυρία Λινού, και η πολιτική έχει αντίκτυπο στη ζωή του κόσμου. Δεν είναι paper, κυρία Λινού, δεν είναι αριθμοί σε ένα περιοδικό για να φτιάξει κάποιο το βιογραφικό του.
Επενδύουμε στην υγεία του κόσμου που δεν έχει πρόσβαση σε μια σειρά από αγαθά και υπηρεσίες. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο πρέπει να καταλάβετε ένα πράγμα. Το Χαροκόπιο δεν έκανε μια παρεμβασούλα πιλωτική. Το Χαροκόπιο αυτή τη στιγμή παρέχει πανελλαδικά κύριε Πρόεδρε, και έχουν γίνει χιλιάδες συνεδρίες σε οικογένειες που έχουν υπέρβαρα και παχύσαρκα παιδιά. Και έχουμε δηλώσει δημόσια ρητά ότι όσο αυξάνεται αυτή η ανάγκη θα τη στηρίζουμε και θα δίνουμε δωρεάν αυτή την υπηρεσία. Μην το κάνετε αυτό, κυρία Λινού. Όχι για κανέναν άλλο λόγο. Το να μεταφέρετε την κουβέντα τάχα μου δίθεν που έχουν δημοσιευτεί όλα αυτά κτλ. Ξέρετε πολύ καλά, εγώ έχω φύγει από τον ακαδημαϊκό χώρο. Εγώ κάνω πολιτική. Εγώ τον ξέρω αυτό το ρόλο, κυρία Λινού. Τον τιμώ. Είμαι μέσα σε αυτό. Αντιλαμβάνομαι το καθήκον μου ως υπουργός. Δεν ήρθα εδώ πέρα να κάνω την ακαδημαϊκό, λίγο υπουργό, λίγο το ένα, λίγο το άλλο. Έχω μια συγκεκριμένη θεσμική ευθύνη για την οποία λογοδοτώ. Δεν μπορώ να αφήσω όλα αυτά για να πάω να βγάζω papers. Αλλιώς θα καθόμουν στο πανεπιστήμιο. Είναι απλό. Έχω ένα καθήκον και μια υποχρέωση και λογοδοτώ στους πολίτες για το αν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε και τι ακριβώς κάνουμε για αυτό το θέμα. Γιατί ένα φτωχό νοικοκυριό που έχει ένα παιδί 13 χρονών με χολυστερίνη, το Υπουργείο Υγείας πρέπει να κάνει κάτι γι' αυτό. Και κάνει. Και αυτό είναι το σπουδαίο. Εάν θέλετε να το υποβαθμίσετε, γιατί θεωρείτε ότι κάτι που έγινε το 2014 ήταν το καλύτερο που έγινε ποτέ και δεν πρέπει να ξανακάνουμε τίποτα άλλο, το αντιλαμβάνομαι, το ακούω, είναι η προσωπική σας τοποθέτηση, αλλά ξέρετε, τα πράγματα προχωρούν. Και εγώ αύριο μεθαύριο, αυτά που κάνω σήμερα, σε 10 χρόνια, είμαι βέβαιη να είμαι καλά, να έχω την υγειά μου, θα βλέπω κάποιον άλλον εδώ να τα προχωράει και θα ακούγονται παροχημένα. Γιατί η ζωή προχωράει, η επιστήμη εξελίσσεται, τα πράγματα αλλάζουν. Αυτό είναι το σπουδαίο. Αν λοιπόν το θέμα εδώ είναι για να κατανοήσω κι εγώ για ποιο λόγο υπάρχει αυτή η αντιπαράθεση, ότι θεωρείτε πως η προσπάθεια που έγινε τότε από εσάς είναι καλύτερη και δεν έχει ξαναυπάρξει τίποτα άλλο, αυτό είναι κάτι το οποίο το ακούμε, είναι στην κρίση όλων. Προσπαθώ να σας εξηγήσω τι κάνουμε. Ξαναλέω, θέλουμε κάθε δυνατή συμμαχία. Καταλάβετε ότι είναι ένα θέμα καθολικό, σοβαρό και αφορά το μέλλον της χώρας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ξεφεύγει από το ποιος γράφει τα καλύτερα paper. Ξεφεύγει από το ποιος μιλάει πιο επιστημονικά. Εδώ κάνουμε πολιτική, λογοδοτούμε στον κόσμο για κάθε ευρώ και είμαι υπερήφανη γιατί τα χρήματα που έχουν ξοδευτεί για το Ταμείο Ανάκαμψη, την παιδική παχυσαρκία, θα αφήσουν πίσω ένα πλήρες σύστημα που θα συνεχίσει να λειτουργεί και να βοηθάει φτωχά νοικοκυριά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κυρία Υπουργέ.